Όμως ήλθες στο ταξίδι της πνευματικής ανάπτυξης. Αυτός ο διαλογισμός είναι μία άσκηση για να συνδεθείς συνειδητά με την πατρική γραμμή και ένας τρόπος να αντικαταστήσεις παλιές αρνητικές αναμνήσεις με ευλογίες. Κλείσε τα μάτια σου και άσε τον εαυτό σου να χαλαρώσει βαθιά με κάθε αναπνοή. Φαντάσου το σώμα σου να απελευθερώνει συνειδητά όλες τις εντάσεις από τους μυς, τις αρθρώσεις, τα οστά και κάθε σου κύτταρο. Επίτρεψε στις σκέψεις να μπαίνουν και να βγαίνουν στο μυαλό χωρίς να τις κρίνεις, μέχρι ότου εξαφανιστούν οριστικά. Όταν νιώθεις ότι περισπάσει από σκέψεις, απλώς κοίταξέ τες. Κοίτα τι προκύπτει. Και όταν παραμένουν για λίγο, επίτρεψέ τες να υπάρχουν. Δες τες να ξεφοριάζουν και σιγά σιγά να εξαφανίζονται. Όπως και κάθε άλλο νοητικό ή σωματικό φαινόμενο, συναίσθημα, πόνος, σιωπή, έτσι και οι σκέψεις, ούτε προσκολώνται, ούτε αντιστέκονται, αν απλώς τις παρατηρήσεις χωρίς να τις κρίνεις. Αυτός είναι ο τρόπος για να βρίσκεσαι συνεχώς στην αιώνια παροντικότητα. Εισπνέεις και εκπνέεις συνειδητά. Προσευχή σου στο πνεύμα, την πρωταρχική πηγή της δημιουργίας, και ζήτα να σου δοθεί ενόραση για τυχόν αναμνήσεις, μπλοκαρίσματα ή μοτίβα που αφορούν την πατρική γενιά και μπορείς να απελευθερώσεις τώρα. Επιθυμείς να εμβαθύνεις τη συνειδητή και συμπονετική σου σύνδεση με τους προγόνους και την πατρική γενεολογία. Νιώσε περιτριγυρισμένος από φως. Νιώσε τη στήριξη των πνευματικών σου βοηθών. Ξαφνικά βρίσκεσαι στη μέση ενός παλιού σιδηροδρομικού σταθμού, σε ένα απομακρυσμένο, ερυπωμένο κτίριο, περιμένοντας κάποιο μισοσκουριασμένο βαγόνι να έρθει στις ράγες του. Στέκεσαι στην πλατφόρμα, κρατώντας στο χέρι μια δερμάτινη βαλίτσα, κοιτάζοντας την απόσταση. Αυτή είναι η μόνη επιλογή που έχεις για να φτάσεις στην πατρίδα σου. Ένα αργό και νοσταλγικό τρένο. Σε αυτό το σταθμό το τρένο περνάει μόνο μία φορά τη μέρα. Αλλά ξέρεις ότι έτσι θα κάνεις ένα γαλήνιο ταξίδι στο παρελθόν. Στην ύπεθρο. Είναι μια αργή και βαθιά διαδρομή. Τοποθετείς τη βαλίτσα σου στη γη και είσαι έτοιμος να περιμένεις όσο χρειαστεί. Καθώς στέκεσαι στην πλατφόρμα, συνέχισε να αναπνέεις αργά. Από το βάθος ακούς ένα παλιό ραδιόφωνο εγκαταλελειμμένο στη μέση του πουθενά και μπορείς να διακρίνεις τους στίχους ενός άγνωστου τραγουδιού που πάει κάπως έτσι. Πράσινο σε αγαπού, πράσινος άνεμος, πράσινα κλαδιά, η βάρκα πάνω στη θάλασσα και το άλογο στο βουνό, με τη σκιά στη μέση της, εκείνη ονειρεύεται επάνω στο μπαλκόνι με μάτια από κρύο ασύνη. Οι στίχοι σου θυμίζουν την πατρίδα σου που πας να επισκεφθείς, το χωριό των προγόνων σου, ένα από τα ομορφότερα μέρη της περιοχής, ένα σημείο συνάντησης
της ομορφιάς και της αξίας των ανθρώπων του. Χρειάζεσαι λίγο χρόνο για να θυμηθείς κάποιο συγκεκριμένο επεισόδιο της ζωής σου με τον πατέρα σου ή τον παππού σου που σου θυμίζει τη σύνδεση με αυτή τη γη. Δώσε στον εαυτό σου χρόνο να θυμηθείς τις λεπτομέρειες της σκηνής. Ανάπνευσε αργά και σταθερά, καθώς επιτρέπεις την πατρική γενεολογία να επιστρέψει ως ανάμνηση μέσα στο σώμα σου και να σε αγκαλιάσει με τη στοργική της ενέργεια που πηγάζει κατευθείαν από την καρδιά. Συνέχισε να ακούς το τραγούδι και οραματίσου τη σκηνή τώρα. Κάτω από το φεγγάρι τα πράγματα την κοιτάνε και αυτή δεν μπορεί να τα κοιτάξει. Μια σικιά τρίζει τα κλαδιά της και στο λουνό η αουδιόγατα σηκώνει τις τρίχες της. Καθώς επιτρέπει στον εαυτό σου να συνδεθεί με αυτό το ιερό μέρος της καρδιάς του πατέρα σου και του παππού σου, η συνειδητοποίησή σου επιστρέφει στο χρονικό διάστημα εκείνο που διατηρεί μια βαθιά αξιοπρέπεια, μια νοσταλγία που χαράσεται φυσικά στο κέντρο του κάθε ανθρώπου, στην καρδιά, ως ανάμνηση της πατρογονικής γραμμής. Καταλαβαίνεις ότι η πατρική γενεολογία αγκαλιάζει έντονα τα όμορφα χαρακτηριστικά του παρελθόντος και μπορείς ακόμα να δεις μικρές ρογμές από εκείνα τα ερείπια του παρελθόντος που έχουν χαρακτεί στην ιερή καρδιά της οικογένειάς σου. Καθώς συνεχίζεις να ακούς τους στίχους του τραγουδιού, θυμάσαι στιγμές της ανδρικής εκφραστικότητας και το μυαλό σου σε οδηγεί μέσα από βουνά με ελαιόδεντρα και αμπελώνες. Ακούς τη μακρινή φωνή του ραδιοφώνου ως μια ομίχλη που σε περιβάλλει και λέει: ποιος θα έρθει και από πού? Αυτή συνεχίζει στο μπαλκόνι της, ονειρεύεται την πικρή θάλασσα. Εξαφανίζεσαι στην ομίχλη και αφήνεις την ουσία των προγόνων σου να έρθει και να καθίσει δίπλα σου, να αναπνεύσετε μαζί και να αφήσετε την πατρίδα σου να σε περιβάλλει. Ανεβαίνεις στα βουνά της, εντοπίζεις ένα πουλί, παίρνεις το ποδήλατο και βουτάς σε μια λίμνη. Βρίσκεσαι σε ένα βουνό κρυμμένο, σε έναν καταράκτη και συναντάς αυτό που πάντα έψαχνες στη φύση της υπαίθρου, στην πατρογονική σου γη. Σύντροφε, θέλω να ανταλλάξω το άλογό μου για το σπίτι σου, τη σέλα μου για τον καθρέφτη σου, το μαχαίρι μου για την κουβέρτα σου, λες σε έναν γέρο που σου θυμίζει κάποιον. Άμα μπορούσα, αγόρι μου, αυτή η συμφωνία θα έκλεινε. Αλλά εγώ δεν είμαι πια εγώ. Ούτε το σπίτι μου είναι πια σπίτι μου. Δεν βλέπεις την πληγή που έχω από το στήθος ως το λαιμό. Η μουσική του τραγουδιού εξαφανίζεται. Επιτρέπεις να αγκαλιάσεις οποιαδήποτε εικόνα, οποιοδήποτε λόγο ή συνέστημα μπορεί να έχουν προκύψει από αυτή τη συνάντηση με το βαθύτερο χώρο σου. Νιώθεις προστατευμένος και εκφράζεις την ευγνωμοσύνη σου για την επίσκεψη αυτών των αισθήσεων σήμερα
σε αυτόν τον παλιό σιδηροδρομικό σταθμό. Αποχαιρετάς τους προγόνους σου από την καρδιά σου. Αποχαιρετάς τη γη του πατέρα σου. Εκεί όπου ένας εσωτερικός χώρος ακεραιότητας και σοφίας παραμένει ασφαλής. Χωρίς παλιές ιστορίες και δράματα. Η ομίχλη γλιστρά σταδιακά και σε φέρνει πίσω στο φυσικό σου σώμα. Ξέρεις ότι κρατάς πάντοτε την πατρική σου γενεολογία βαθιά μες στην καρδιά σου, με μερικές τελευταίες συνειδητές αναπνοές απελευθερώνεις οποιαδήποτε παρελθοντική ανάμνηση σύγκρουσης. Φέρνεις 300 σκούρα τριαντάφυλλα στον κόφο σου για να τα δώσεις στον πατέρα σου και τον αφήνεις επιτέλους να ανέβει ψηλά στη βεράντα και να ξεκουραστεί. Το θεϊκό είναι ακατανόητο και αδιαίρετο σε όλες του τις μορφές από την αρχή του χρόνου.